ευλακίσονται εσύ πάντες και αγαπώντες το όνομά σου, ότι εσύ ευλογήσεις δίκαιο, Κύριε, εν όπλο ευλογίας και στεφάνωσης εμάς. Κύριος επιμένει με και ουδέν με υστερήσει, εις το κομπλόησε εκεί μετά της χείλης σου. Επίδα τους αναπαύσεως εξέδρεψέ με, την ψυχή μου επέστρεψε, οδήγησέ με επί τρίγους δικαιοσύνης, ένδειξε το όνομα αυτού. Η αγκάρδια πορευτώ εν μέσω σκιάς ανά, που φοβηθείς τον εκατά, ότι σήμεται μου. Η ράδα σου και η μαρτυρία σου, αυτέ με παρακάλεσαν. Ετοίμασες ενώπιόν μου τράπεζα, εξ εναντίας των κρυβόντων. Ελείπανα σαν ελαιό την κεφαλή, και το ποτήριόν σου μεθύσκομαι ως η κράτηση, και το ελαιό σου καταδιώξει με πάστα ημέρα στη ζωή μου, και το κατοικεί με νίκο Κυρίου εις μακρότητα αιώνων. Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, τι να φοβηθήσω, Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου, από τίνος δηλιάζω. Το εκρίζει επεμέκα κούτρος του φαγή τα σάκα, οι διεγοντές και οι εχθροί μου, αυτοί στένισαν και έπεσαν. Εάν παρατάξετε με παρεμβολή, πού βοηθήσετε η καρδία μου. Εάν επαναστείτε με πόλεμος, ταύτη εγώ ελπίζω. Μία ελπισάμεν παραγύριο ταύτη εξητήσω, που κατοικεί με νίκο Κυρίου πάσα ημέρα της ζωής μου. Του θεωρεί με τη θερνότητα Κυρίου και επισκέπτεστε τον ναό του Άγιον αυτού, ότι έκρυψέ με εν σκηνία του εν ημέρα κακών και σκέπασε με από φρύφο τη σκηνής αυτού. Εν πέτρα ίσως και είναι εδώ ίσως την κεφαλή μου επέκτρους, εκύκλωσα εσπέδεσα εν τη σκηνή αυτού της Ιανναουδάτου, άσωνε και ψαλώνε Κυρίου. Εις άκουσον Κύριε της φωνής μου, εις εκέκαψα. Ελέησον με και εις άκουσον με, σύ είπεν η καρδία μου, εξεζήτησές το πρόσωπό σου Κύριε ζητήσω. Μη αποσφέρεις το πρόσωπό σου με μου και μη εκκλίνεις εν οργή από του δούλου σου. Βοηθός μου γε μου, μη αποσφορακίζεις με και μη εγκαταλείπεις με ο Θεός σου Κύριε. Ότι ο πατήρ μου και η μήτρη μου εγκαταλείπουν. Ο δε Κύριος προσελάβετο μου. Νομοθέτησόν με Κύριε εν διωγό σου και οδήγησόν με τρίβο ευθεία ένεκατον ετών. Μη παραδώσω εις φυγάς λιγόντων με, ότι επανέστησαν οι μάρτυρες άδικοι και εψεύστατο η αδικία αυτή. Πιστεύω του ειδήν τα αγαθά Κύριε με γίζον, υπόμεινον των Κύριων ανδρίζου και κατεβούστο η καρδία σου και υπόμειναν τον Κύριο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σου Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σου Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σου Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Απεστρέφεται ο ποτέ ο Ιωάννης ποταμός, την πυρωτή επισέα αναλυθέντος Ήλιου, και διηρήτω τα ύδατα έντε και γέγονεν αυτό ξηρά η οδός υγρά, εις τύπον αληθώς το βαπτίσματος. Δύο ημείς πειραίους εν του βίου διαπερώμεν διάβαση, Χριστός εμφάνει εν Ιορδάνη αγιάσε τα ύδατα, και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων αμήν. Είσαι καλέσον και καηρωμένοι, ουρανόν διαδέχτας των δίκαιων της δικαιοσύνης, παράδεισον ότι ευλάθησας το άγχος της αυταρσίας, παρθένον ότι έμεινας άφθηνος, αυνή μητέρα, ότι έσχεσες αγίες αγκάλες Υιών των πάντων Θεών. Αυτόν εγκέφερε σωθήνοντας ψυχάς ημών.
ακούσονται. Τότε αλήθεια πολλός τους έλαβος και φανίεστε γλώσσα μου ηλάδο. Ότι εράγει και ρήμο είδο και βάραξε η γύριψος. Και έστε η άνοιβρος εις έγι και εις κρυψός αν μη πηγή ύδατος έστε. Εκεί έστε ευροσύνη ορναίων, επαύλης ειρήνων και καλάμι ηκές. Και έστε η οδός καθαρά, η οδός Αγία πλήσετε, που μη παρέλθει εκεί ακάθαρτος, που δε έστε εκεί οδός ακάθαρτος. Οι δε διασπαρμένοι πορεύσονται επαυλής και ομίλαν ειδώσουν, και ουκ έστε εκεί νέος που δε τον πορεών κυρίων, που μη εναγνείς αυτοί, που δε μη ευρεθεί εκεί, αλλά πορεύσονται να βγείτε ιδρωμένοι και συνηγμένοι διαγγεία. Και αποστραφίσουστε, και ύψουσιν ισιών με τευροσύνης και αγαλιάσεων, και ευροσύνη λεώνιος υπερκεφαλής αυτών, υπεργάτος και βαλής αυτών ένδυσης και αγαλία μα και ευροσύνη, καταλήψετε αυτούς, απέδρα οδύνη, λύπη και στενάτη. Πράξεων των Αποστόλων του ανάγνωσμα, Πρόσχομαι, Σοφία, πρόσχομαι. εν τες ημέρες εκείνες ως επίρρου Ιωάννης, το δρόμο έλεγε, «Ήγνα με ηπονοείτε είναι, του ποιμήεγω, αλληλούα εκετεύεται, ου ποιμή αξίως το εισόδημα των ποδών είστε, άντρες αδελφοί, η γένσαβα και η ελληνικούμενη των Θεών, η μήνος της σωτηρίας ταύτης αμεσάνη, οι αρκαδικούντες εν Ιερουσαλήμ και οι άρχοντες αυτών τούτων αγνοήσαντες και τας φωνάς των προφητών, τας κατά παν Σαββάτων αναλυμνοσπομένας, κρίναντες επλήρωσαν, και μηδενίαν αιτία θανάτου ευρώντες, υπήσαν των Πιλάτων ανερεθήνε αυτόν, όταν ετέλεσαν άπαντα τα μέρη αυτού διαγραμμένα, καθελώντες από τούξιν, έδικαν ιδρύμιον, ο δε Θεός ήγηρεν αυτόν εκ νεκρών, όλους οδηγημένας πλήρους, της συναναβάσιν αυτό, από της Γαλιλαίας εις Ιερουσαλήμ, ήττινες ημείς οι μάρτυρες αυτού προς τον λαόν, και εμείς ημάς ευαγγελιζόμεθα την προς τους πατέρας ευαγγελίαν γενομένη, ότι ταύτην ο Θεός εκπληρίωνται της τέκνης αυτών Σοφία, ορθία του σωμένου του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη, πάση. Εκ κατά Ματθαίων Αγίου Ευαγγελίου του ανάπτωσμα, πρόσχομαι. Το καιρό εκείνο παραγίνεται Ιωάννης ο Βαπτιστής
τροφή αυτού ειν ακρίδες και μένει άθλιον. Τότε ξεπορεύοντο προς αυτόν Ιεροσόλυμα, και πάσα η Ιουδαία και πάσα η περίχωρος του Ιορδάνου, και βαπτίζοντο εν το Ιορδάνη υπ' αυτού. Εξομολογούμενοι τας αμαρτίας αυτών. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εγγελοίδρυ σήμερα του Ιωάννου, γεγονός ο Κύριος το Ιωάννη λοιπόν, μη δηλιάζει το βαπτίσαμε, σώσε γαρίγου αθάνατο πρωτόπος. Κύριε Λέησον, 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 Κύριε Λέησον. Σκοπός και θέλεις, ελέησου το όνομά σου. Ανάστατος Θεός, δίκασου την δίκη σου, μνήστε την κονιδισμού σου, του υποάφρονος όλη την ημέρα. Μη επιλάβει της φωνής, των ηγετών σου η περηφανία των μισούντων σε ανέβηκε παντός. Φωνή μου προς Κύριον εκέκρασα, φωνή μου προς τον Θεόν και προσέσχεται. Εν ημέρε θλίψεώς μου, τον Θεόν εξεζήτησα. Τες μου νυχτός εναντίον αυτού, και υπαντήθη, απεινήνατο, παρεγγελθήν η ψυχή μου, εμνήστη του Θεού, και η φράνθη ειδωλέσχησα, και ολιγοψύχησε το πνεύμα μου, προκατελάβοντο φυλακάς η οφθαλμή μου, εταράνθην και ελάχισα, διελογισάν την ημέρας αρχαίας, και έτη αιώνια εμνήστην και εμελέτησα, νυχτός με τις καρδίες μου ιδελέσκουν, και έσκαλε το πνεύμα μου. Μη εις τους αιώνας απόσεται Κύριος, και ου προσφύσει του ευλογής έτη, ή εις τέλος το έλεος αυτό αποκόψει, συνετέλεσε ρήμα από γενεάς της γενεά, μη επιλύσετε του ηκτηρίσει ο Θεός, η συνέχισε η διοργία αυτού, τους ικρεμούς αυτού, και είπα, μη ψάχνει αυτή η αλλίωση της δεξιάς ψυχής του, εμνήστην των έργων του Κυρίου, ότι μνηστήσουμε από τις αρχής των θαυμάσεών σου, και μελετήσω εν πάση της έγκης σου και της επιτεύμασής σου αδολεσχήσου. Ο Θεός εν το Αγίο η οδό σου, εις Θεός Μέγας, ως ο Θεός ημών, σύ Θεός οποίον θαυμάσια. Εγνώρισας εν της λέης την δύναμή σου, επιτρώσου εν το βραχίον σου τον λαό σου, τους Υιούς Ιακώβ και Ιωσήφ. Είδωσαν σε ύδατα ο Θεός, είδωσαν σε ύδατα και φοβήθησαν, εταράχθησαν άβηση. Πλήθος ηχούς υδάτων φωνήν έδωκαν, ελευθέλε, και καταβέλη σου διαπορεύονται φωνή της βροντής σου. Εν το τροχό έφαναν, δε αστραπές σου, οι οικουμένοι,
εσυσαλεύθη, και έντομος γεννήθη η γη. Εν τη θαλάσση εωδήσου, και η τρίβη σου εν είδαση πολλής, και τα ύπη σου ου γνωστήσονται. Οδήγησας ως πρόβατα των λαών σου, εν χειρή Μωυσή και Ααρών. Ο κατοικών εν βοηθεία του υψίστου, εν σκέπη του Θεού του ουρανού αγγλιστήσετε, περί το Κυρίο αγγλίτρο μη, και καταφυγή μου, ο Θεός μου, και εν της μεταφραίνεις αυτού επισχιάσισι, και υπό τας πτέρυγας αυτού ελπιδίσει. Όπλο κυκλώσισε η αλήθεια αυτού. Φοβηθήσει από φόβου νυχτερινού, από βέλους πετουμένου ημέρας, από πράγματος σε σκότη διαπορευμένου, από συμπτώματος και δαιμονίου μεσημβρινού. Πεσείτε εκ του πλήτου σου, χιλιάς και μυριάς εκκλησιών σου. Προσέλεω και γη. Πλην τους οφθαλμείς σου κατανοήσεις, και ανταπόδοση αμαρτωλών όψη, ότι εσύ, Κύριε, η ελπίς μου, των ύψιστων, έρθω καταφυγήν σου. Ο προσελεύσονται προς σε κακά και μάστρix, που και γη εκ του σκηνώματί σου. Ότι της αγγέλης αυτό εντελείται περί του διαφυλάξε σε πάσες τες οδοί σου, επιχειρών να ρούσισε, μήποτε προσκόψεις προς λίφαντον πόδα σου, επί ασπίδα και βασιλίστων επιβήσει και καταπατήσεις λέοντα και δράκοντα. Ότι επεμεή σε κηρύσω με αυτόν, σκεπάσω αυτόν, ότι έλαβε το όνομά μου, και κράξετε προς με, και επακούσω με αυτόν. Με ταυτού ημί εν θλίψη εξελούμε αυτόν, και δοξάσω αυτόν, μακρότητα ημερών εμπλήσω αυτόν, και δείξω αυτό το σωτηριόν μου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Απεστρεφέ το ποτέ ο Ιορδάνης ποταμός, τη μιλωτή Ελισαέ, αναληφθέντος ηλιού, και διαιρείτο τα ύδατα ένθεν και γεύουν αυτό ξηρά, οδός υγρά, εις τύπων αληθώς του βαπτίσματος, βίου ημείς την ρέουσα, του βίου διαπερόμενον διάβαση. Χριστός επάνει εν Ιορδάνη, αγιάσει τα ύδατα, και είναι και ει και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Ότι ούκ έχουμε παρησίαν για τα πολλά ήμουν αμαρτήματα, σύντον εξούγε η φέντα δυσόψεων Θεοτό και Παρθένου, πολλά γαρισκή ιδεής της Μητρός, προσευμένη αν δεσπότου, μη παρήδης αμαρτωλών οικεσίας, υπάρξιμος, ότι ελεήμων εστί και σώζει δυνάμενος, ο και παθήν περιμόν καταδεξάμενος. Yeah.
Dios, ότι ο Πανεός
ο γάρ αποχαλών δεν δικαίωται από της αμαρτίας, εις δεν απεθάνομεν συ Χριστόν, πιστεύομεν ότι και συζήσομεν αυτόν, ηγότες ότι Χριστός εγερθείς εκ νεκρών, που και διαποντήσκει θάνατος αυτού, που και την κυριεύει. Ο καλά πέθανες, η αμαρτία πέθανεν εφάπαξ, ο δε ζει τον Θεό, που τον και εμείς λογίζεστε αυτούς νεκρούς μεν είναι τη αμαρτία, ζώντας δε του Θεού. Εν Χριστώ Ιησού του Κυρία ημών. Ειρήνης Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία, ορθία ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ καταμάτων Αγίου Ευαγγελίου του ανάπτωσμα, πρόσκομεν. Το καιρό εκείνο ήλθε ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννη στον Ιορδάνη, και ευθέως αναβαίνουν από του ύδατος δεσπιζομένους τους ουρανούς, και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνουν επ' αυτόν, και φωνή εκένετον εκ των ουρανών. Συ ο Υιός μου αγαπητός, Ταχύ προκαταλαβέτωσαν ημάς η τιμή σου, Κύριε, ότι εκλογιάσαμε εις φόντρα, βοήθησον ημίν ο Θεός ως σωτήριμον, έλεγε με τις δόξες του όνοματός σου, Κύριε, ρίσε ημάς, και ηλάστη τες αμαρτίες ημών, έλεγε με το όνοματός σου. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστη τες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε Αγίας και τας ασθενείας ημών, ένεκε εν το όνοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών, που εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελευθέτω η βασιλεία σου, και γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσεων, δώσ' ημίν σήμερον, και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμοι τους οφειλέτες ημών, και εμείς έλεγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος πριν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν της
εξελίχθη σήμερον του Ιορδάνου, γεγονός ο Κύριος, το Ιωάννη εκβοά. Μη δηλιάσεις, βαπτίσε με, σώσε γαρ οίκο Αδάμ των πρωτόπλαστων. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Ο εν παντίκαιρο και πάση ουρανό και επί γης προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύκραπος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, ο πάντας καλών προσωτηρία δια της Ευαγγελίας των μελών των αγαθών. Αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα ταύτη, τας εντεύξεις και ήθινον την ζωή ημών προς τας εντολάσου, τας ψυχάς ημών αγίεσον, τα σώματα άγνωσον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάφερον, και ρίσε ημάς από πάσης λήψεως, κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου αγγέλης, είναι την παρεμβολή αυτών φρονούμενη και οδηγούμενη κατατίσσουμε εις την ενότητα της πίστος και εις την επίγνωση της αποσύτως οδόξης, ότι ευλογητώσει εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξητέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι, εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Θεός χτίρισε ημάς και ευλογήσε ημάς, και πάνω το πρόσωπο μας πρέπει μας και ελεήσει ημάς. Θεέ, Κύριε των δυνάμεων και πάσης κτίσεως του Λουργέ, ο διασπαρμονικά του Θεού σου, των μονογενείς σου Υιών, των Κύριων ημών Ιησούν Χριστών, καταπέμψας εξωπηδία του γένους ημών, και επί του τιμίου σου, ο διατημίου αυτού σου αγαπούν, το χειρό αυτών των αμαρτιών ημών διαρρήξας, και θριαμβεύσας εν αυτό τα σαφά της ουσίας τους κόσμους, αυτός δέσποτα φιλάνθρωπε, πρόσδεξε και ημών των αμαρτωλών, τας ευχαριστηρίους ταύτας και οικητηρίους εντεύξεις, και έλυσε ημάς του παντός ολεθρίου και σκοτεινού παραδόματος, και πάντων των κακώσου ημάς ζητούντων, ορατών και αόρατων εχθρών. Καθήλωσον εκ του φόβου σου το σάρκας ημών, και μη κλείνει της καρδίας ημών εις λόγους ή εις ορισμούς πονηρίας, αλλά το πόθος σου δώσουν ημάς, τα ημών της ταυστέρας ψυχάς, είναι αδιαπαντός που σε ατενίζοντες, και το παρασούφωτι οδηγούμενοι σε τον απρόσιτον και αίδιον κατωτεύοντες φως. Κατά αυτός την εξομολόγηση και ευχαριστική αναπέμπομεν, τον Άρχο Πατρί, συντομονογενή σου Υιό, το Παναγίο και αγαθό και σώπιο σου πνεύμα, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείο Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ο Κύριος ευασίλευσεν, ευπρέπεια ενεδίσατο. Ενεδίσατο Κύριος δύναμη και περιεζώσατο. Και γάρ εστερέωσε την οικουμένη, ή της ους αλευθύσετε. Έτοιμος ο χρόνος σου από τότε, από το αιώνος σιή. Επήραν οι ποταμοί, Κύριε, επήραν οι ποταμοί, φωνάς αυτόν. Αρούσιν οι ποταμοί, επιτρίψεις αυτόν. Από φωνών υδάτων, πολλών θαυμαστεί, οι μετεωρισμοί της θαλάσσης. Θαυμαστός, εν υψηλής ο Κύριος. Τα μαρτύρια σου επιστόρθησαν σχόδερα. Το οίκου σου πρέπει αγίασμα, Κύριε, εις μακρότητα ημερών. Εν εξόδο Ισραήλ εξ Αιγύπτου, οίκου Ιακώβ, εκ λαού Βαρβάρου, εγεννήθη η Ιουδαία, αγίασμα αυτού, Ισραήλ εξουσία αυτού. Η θάλασσα είδε και έφυγε, ο Ιορδάνης εστράφη εις τα οπίσω, τα ορία εσκύτησαν ως οι κρυοί, και η βουλή ως αρνία προβάτων. Τι εσύ εστι θάλασσα, ότι έφυγες,
κι εσύ Ιορδάνη, ότι εστράφησες τα οπίσω, τα όρη ότι εσκυπτήσατε ως οι υγροί και ούγουνοι ως αρνία προβάτων, από προσώπου Κύριου εσαλεύθη η γη, από προσώπου του Θεού Ιακώβου. Τους στρέψαντος την πέτραν εις λίμνας υδάτων και την ακρότομον εις πηγάς υδάτων. Μη ημίν, Κύριε, μη ημίν, αλλη το ονόματι σου ως δόξα, επί το ελέη σου και τη αληθεία σου. Μήποτε ύποση τα έθνη, πού εστίν ο Θεός αυτόν, ο δε Θεός ημών εν το ουρανό και εν τη γη, πάντα όσα θέλησεν επίσης. Τα είδωλα των εθνών, αργύριων και μισών, έργα χειρών ανθρώπων, στόμα έκουση και ου λαλήσουσι, οφθαλμούς έκουση και ου κόψονται, ότα έκουση και ου ακούσονται, ρήνας έκουση και ου οσφρανθήσονται, χείρας έκουση και ου ψηλαφίσουσι, πόδας έκουση και ου περπατήσουσι, ου φωνήσουσι εν το λαρίκι αυτόν. Όμοιοι αυτής γέννητο υπηρούντες αυτά και πάντες οι πληθώτες επ' αυτής. Οίκος Ισραήλ ήλπισεν επί Κύριον, βοηθός και υπερασπιστής αυτόν έστι. Οίκος Ααρών ήλπισεν επί Κύριον, βοηθός και υπερασπιστής αυτόν έστι. Οι φοβούμενοι των Κύριων ήλπισαν επί Κύριον, βοηθός και υπερασπιστής αυτόν έστι. Κύριος μνηστής ημών ευλόγησε ημάς, ευλόγησε τον οίκον Ισραήλ, ευλόγησε τον οίκον Ααρών, ευλόγησε τους φοβουμένους των Κύριων, τους μικρούς με των μεγάλων. Προστεί Κύριος εφημάς και επί τους ιούς ημών. Ευλογημένοι εμείς το Κυρίο, το ποιήσατε των ουρανών και την γη, ουράνος του ουρανού το Κυρίο, η μέγη έρωτε της υγιής των ανθρώπων. Ούχοι νεκροί εν έσους είσαι, Κύριε, ουδέ πάντες οι καταβαίνοντες εις Αύγου, αλλά εμείς οι ζώντες ευλογήσομε τον Κύριον από του νυ και έως τους αιώνων. Κλείνω, Κύριε, το ου σου και ερβάκους όλων, ότι πτωχός και παίρνεις είμαι εγώ. Φύλαξον την ψυχή μου, ότι όσιος είμαι. Σώσον τον δούλον σου, ο Θεός μου, τον ελπίζονται επί σε. Ελέησον με, Κύριε, ότι προσέ και κράξομαι όλη την ημέρα. Έμφρανον την ψυχή του δούλου σου, ότι προσέ πήρε την ψυχή μου. Ότι εσύ, Κύριε, Χριστός και επίοικης και πολυέλεος πάσης επικαλουμένησε, ενώθησε, Κύριε, την προσευχή μου και πρόσφερε στη φωνή μου της δεήσεώς μου. Εν ημέρα θλίψεώς μου και έπραξα προς ότι επίκουσάζω, ούκ εστιν ομοιώσει εν θεής. Κύριε, και ούκ εσύ κατά τα έργα σου. Πάντα τα έθνη, όσα επίσης ύψουσι και προσκυνήσουσι ενώπιον σου. Κύριε, και δοξάζουσι το όνομά σου, ότι μέγας είσαι και ποιόν θαυμάσια εσύ ο Θεός ημών. Οδήγησόν με, Κύριε, εν τη οδό σου και πορεύσομαι εν τη αληθεία σου. Ευγανθήτω η καρδία μου, του φοβήστε το όνομά σου. Εξομολογήσομαι εσύ, Κύριε ο Θεός μου, εν όλη η καρδία μου και δοξάσω το όνομά σου εις τον αιώνα. Ότι το έλεος σου μέγα επεμέ και ελύσω την ψυχή μου εξάλλου κατ' κάτω. Ο Θεός παράνομοι επανέστησαν επεμέ και συναγωγή κρατεών εσύτησαν την ψυχή μου και ου προεμφέτωσε ενώπιον αυτών. Και εσύ, Κύριε ο Θεός μου, ικτήλωμον και λέει μου, μακρόφωνος και πολυόλαιος και αληθινός. Επίβλεψον επεμέ και λέησον με δώσ' το κράτος σου, το παιδί σου, και σώσον το ιόν της παιδίσκης σου. Ποιησον με τεμού σημείων εις αγαθών, και υπέτωσαν οι μισούτες με, και εσκυνθήτωσαν, ότι εσύ, Κύριε, βοήθησάς με, και προκαλέστε με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Απεσρεπέτω τότε ο Ιορδάνης ποταμός, τη μιλωτή Ελισαέ αναληφθέντος ηλιού,
και διηρείται το είδωτα ένθεν και ένθεν, και γεύμεν αυτό ξηρά οδός, η υγρά, εις τύπον αληθώς του βαπτίσματος, διού ημείς την ρέωσαν, του βίου διαπερόμενον εάβασαν. Χριστός εφάνην Ιορδάνη, Αγίας τα είδατα, και μην διαεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Διήμας γεννηθείς εκ Παρθένου, και σταύρος υπομείνας καταφέ. Ο θάνατος των θάνατων σκυλεύσας, και έλευσιν δείξας ως Θεός, μη παρήδησου, ους έπρασας τη χειρή σου. Δείξουν την φιλανθρωπία σου ελεήμων, δέξε την τεπούσαν σε Θεοτόπων, πρεσβεύωσαν υπερ ημών, και σώσουν σωτήρ ημών λαών απελπισμένων. Amen.
Την
Εφρενέστοσαν οι ουρανοί και αγαλιάστο η γη. Ριξάτω τα όρη, ευφροσύνη και η βουλή δικαιοσύνη. Ότι ελέησεν ο Θεός των λαών αυτού και τους ταπεινούς του λαού αυτού παρεκάλεσεν. Είπε δε Σιών, εγκατελείπεν Κύριος και ο Κύριος επελαθέτων μου. Μη επιλύσετε ίνοι του παιδίου αυτής, ή του μη ελεήσε τα εικόνα της Κυρίας αυτής, ή δε και ταύτα επιλαθεί το γυνή, αλλά εγώ ουκ επιλυσόμουν σου, λέει ο Κύριος Παντοκράτορ. Προστήτων επιστολής Παύλου των Αγρονών. Πρόσκομε, Σοφία, πρόσκομε. Τεκνότητε, τεπεπάνη χάρις του Θεού, η σωτήριος πάσιν ανθρώπιν. Παιδεύουσα ημάς, η λαρνησάμενη την ασέβεια και τας κοσμικάς επιδημίας, σοφρόνος και δικαίος και ψευδός, ζήσομεν εν το αιώνι, προσδεχόμενοι την μακαρίαν ελπίδα και επιφάνειαν της δόξης του μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών, Ιησού Χριστού, ως έδωκεν εαυτόν υπέρ ημών, ή να λυτρώσθητε ημάς από πάσης ανομίας και καθαρίσθη εαυτόν λαόν περιουσίων συνοδείε καλών έργων. Ότε δε η Χριστότης και η φιλανθρωπία επεφάνει του σωτήρας ημών Θεού, ουκ εξ έργων των δικαιοσύνη ονεμήσαμε εμείς, αλλά καλόν του ελεονέστος ημάς, δια τούτου παρηγενεσίας και αναγενώσεως πνεύματος Αγίου, που εξεγγέν επί μας τους Υιούς, δια Ιησού Χριστού, του σωτήρος ημών, ημών δικαιωθέντες δι' εκείνου χάρη, κληρονόμοι γενόμεθα. Κατ' ελπίδα ζωής αιωνίων. Ειρήνη σοι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη, πάση. Εκ καταρκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσκομε. Εν έτη 5 και 10 της ηγεμονίας Τιβερίου Καίσαρος, ηγεμονεύοντος Ποντίου Πιλάτου της Ιουδαίας και τετραρχούντος της Γαλιλαίας Ηρώδου, Φιλίππου δε του αδελφού αυτού τετραρχούντος της Ιτουρέας και τετραχωνίκητος χώρας και Λυσανίου της Αβυλινής τετραρχούντος, επαρχιερέων Άννα και Καϊάφα και το ρήμα Θεού επί Ιωάννη των του Ζαχαρίου Υιών εν τη ερήμο, και ήλθε εις πάσαν την περίχωρον του Ιορδάνου, κηρύσσον βάπτισμα μετανοίας, εις άφεσιν αμαρτιών, ως γέγατε εν βίβλο λόγων Ισαΐου
πάσα φάραξ πληρωθήσετε, και πανόλος και βουνός ταπεινωθήσετε, και έστε τα σχολιά εις ευθείαν, και τραχία εις οδούς λίας, και όψετε πάσα σάρξ το σωτήριον του Θεού. Ελεγένουν της εκπορευομένης όχλης βαπτιστήνε υπ' αυτούν, γεννήματα εχυρθνών, της υπέδειξεν ημίν φυγήν από της μελούσιης οργής, ποιήσατε ουν καρπούς αξίους της μετανοίας, και μοιάζεστε ελέγγυνε εαυτής, πατέρα έχουμε τον Αβραάμ, λέω χάριν ότι δύναται ο Θεός εκ των λίθων τούτο έγινε τέκνα του Αβραάμ. Ήδη δε και η αξίνη προς την ρίζαν των δέντρων κοίται, πάνω δέντρων ήπιουν καρπών καλών εκκόπτεται και εις πυρ βάρεται, και επιρώτων αυτών οι όχλοι λέγοντες, τι ουν ποιήσομεν, αποκριθείς δε λέγει αυτής, ο έχων δύο χιτώνας μεταδότο μη έχοντι, και ο έχων βρώματα ομοίως ποιήτω. Ήλθον δε και τελώνε βαπτιστήνε υπ' αυτούν, και είπον προς αυτόν, διδάσκαλε, τι ποιήσομεν, ο δε είπε προς αυτούς, μηδέν πλέον παρά το διατεταγμένου ημίν πράσετε. Επιρώτων δε αυτόν και στρατευόμενοι λέγοντες, και εμείς τι ποιήσομεν, και είπε προς αυτούς, μηδέν αδιασύσετε, μηδέν συκοφαντήσετε, και αγγίστε της οψωνίης ημών. Προσδοκώντος δε του λαού και διαλογιζομένων πάντων εν τις καρδίες αυτών περί του Ιωάννου, τίποτε αυτός ή ο Χριστός, απεκρίνατο ο Ιωάννης άπαση λέγον, εγώ μεν είδα την βαπτίσω ημάς, έρχεται δε ο ισχυρότερός μου, ούκ ημί ικανός λύσε τον ημάντρα των υποδημάτων αυτού. Αυτός ημάς βαπτίσει εν πνεύματι Αγίο και πυρήν, ούτω κτίον εν τη χειρία αυτού, και διακαθαρεί την άλλονα αυτού, και συνάξει των σύτων εις την αποθήκην αυτού. Το δε άχυρον κατακάψει πυρίας πέστου. Πολλά μένουν και άλλα παρακέτερα παρακαλώ, επικαιτήσε το. Τον Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ελάστε της αμαρτίας ημών. Δέσποτα, συγχώρησον της ανομίας ημών. Άγιε, επίσκεψε και ίεσε τα ασθενείας ημών. Ένεκεν το όνομα σου. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω τα βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επίγουσων, δώσει ημίν σήμερον, και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως κι εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειλε βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν της ερήφης σήμερον του Ιορδάνου, γεγονός ο Κύριος, το Ιωάννη εκβόα, μη δηλιάσεις βαπτίσεμε, σώσε γαρ οίκο, Αδάμ το πρωτόπλωστον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Που εν παντίκαιρο και πάση ώρα, εν ουρανό και επί γης προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός, ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυέσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, ο πάντας καλών προσωτηρίαν δι' της Ευαγγελίας με των μελών των αγαθών. Αυτός Κύριε πρόσθεσε και ημών εν τη ώρα ταύτη τας ετεύξεις και ήθινον τη ζωή ημών προς το στελάσουν. Τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον και αρρύσε ημάς από πάσης λήψεως κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου αγγέλης, είναι την παρεμβολή αυτών φρουρούμενοι και οδηγούμενοι καταδείσομεν εις την ενότητα της πίστεως και εις την επίγνωση της απροσίτης σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν των χειροβήμ και εν δοξωτέραν ασυγκλήτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τέκουσεν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνων. Εν ονόματι Κύριου ευλόγησον Πάτερ. Θεός χείρισε ημάς και ευλογήσε ημάς, αν το πρόσωπο να βρέχει μας και ελέησε ημάς. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ομακοθυμίσας επί της ημών πλημαλήνωση και άκτης παλιούς ώρας αναγών ημάς, εν είδη τους οποίους ή του κρεμάμενος το ευγνώμων ληστήν, εις των πράξεων ειδοποίησας είσοδον και θανάτου των θάνατων όλες σας. Ελάστε ημίν της ταπεινής και αμαρτωλής και αναξίης δούλης σου. Ημάτων μεγάλη και ενομίσαμεν, κι ούκες μεν άξιοι άρε τα όματα ημών και ευδέξει εις το ύψος του ουρανού, διότι κατερρύπωμεν την οδόν της δικαιοσύνης σου και εμπορεύθημεν τη στερή μας των καρδιών ημών. Αληθεύομεν της ένικας των αγαθότητων, της ημών Κύριε κάτω του ελαιού σου, και σώσον ημάς δι' το όνομά σου Άγιον, της έλπων εν ματαιώτη ημέρα ημών. Εξέλου ημάς του αντικειμένου χειρός σου και άφηση με τα αμαρτήματα, και να έκοσον νοσολογικό ημών φρόνημα, να των παλαιών αποθέμενοι άνθρωπον, το νέο αντισώμεθα, και εσύ ζήσομαι το ημετέρον δεσπότη και δαιμόνιο. Και ούτω ότι εσείς ακολουθούντες προστάνωση, εις την έγκυο ανάπαυση κρατήσουμε ένας απάντονες στην ευκαινωμένη κατοικία. Σίγαρη όντως αριθμία ευκοσύνη και αγαλίασης, των αγαπώντων σε Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξα να αναπέμπουμε, σε τον Άγιο σου Πατρί, το Παναγίο και αγαθό και σοβιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Χριστέ ο Θεός η επίσημον Κύριε Χριστός. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατέρα και ευλόγησον. Παναγίης θαυμαστός Χριστός ο ορθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες των Αβραάμ και Παναμών Αγίας του Μητρός, Θεία δυνάμει του Μήνου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του Τιμίων Εκουρανίων δυνάμεων σωμάτων, και αισίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου,
περιστάσεις.